Βίντεο θα σας κάνω ένα βοηθητικό βίντεο για αρχάριους. Λοιπόν, πρώτα διαλέξτε αυτήν την κούκλα και βάλτε κάτι όνομα σε Τόνια, Ντίβα. Να χρησιμοποιείτε το Ντίβα και τις τελίτσες, είναι πάρα πολύ ωραίο ονοματάκι. Οπότε ναι, κωδικό βαλάνα ό,τι να είναι. Οπότε πάμε να διαλέξουμε μαλλιά ή θα διαλέξετε αυτά εδώ ή αυτά. Εγώ προσωπικά θα διαλέξω αυτά, είναι ωραία. Από εμφάνιση τώρα εντάξει, μετά θα αλλάξουμε ούτως ή άλλως, αλλά εγώ θα διαλέξω αυτό. Και από ρούχα διαλέξτε αυτό εδώ. Λοιπόν, έτος βάλτε ό,τι να είναι, ό,τι θέλετε. Μην να βάλτε ό,τι είναι τώρα, δηλαδή τώρα είναι 17 Ιουνίου, ωραία. Πάμε Ιούνιος και η μέρα 17, επειδή σας δίνει το Stardoll δώρα κάθε φορά που έχεις γενέθλια, οπότε ναι. Λοιπόν, ευτυχώς παιδιά βρήκα ένα πρόγραμμα που καταγράφει την οθόνη και δεν θα χρειάζεται εγώ να παίρνω το tablet, το κινητό για να καταγράφω, οπότε ναι, αυτό είναι καλό. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε 9 subscribers. Κάντε κι άλλα, παιδιά, να φτάσουμε τα 15 και όταν φτάσουμε στα 15 κάνουμε Q&A. Ωραία, πάμε να ανοίξουμε λίγο τα πράγματά μας. Μετά θα ανοίξετε τα δώρα σας. Εντάξει, δεν είναι και κάτι το wow, αλλά anyway, τέλος πάντων. Λοιπόν, ωραία, οκ. Ωραία, λοιπόν θα βάλετε αυτό εδώ πέρα, εδώ, το μεγάλο εδώ, το χαλάκι, κλασικά, εδώ θα βάλουμε αυτό, εδώ το τραπεζάκι, αλλά το τραπεζάκι να το μικρύνετε λίγο. Ωραία. Εδώ θα το βάλτε μπροστά την κούκλα σας. Γεια σου Τσέχο. Γεια σου. Θα σε περιμένω. Κάνε αναμένο. Και αυτό εδώ πέρα βάλτε το πάνω, αλλά μικρύνετε το. Εμένα αυτό με χαιρέτησε. Ώστε. Με χαιρέτησε, εγώ δεν στην υπάρχω. Την επάρχεις για να μου κάνεις μαύρα και ζωή. Τον άκουσα σιγά που πάει να δέσει με το σκύλο μες στη μέση και πάει να δέσει. Γιατί μόλι μας κόντηκες εδώ. Ενθουσιάστηκα που ήταν ένα σκύλο με το κοντά. Ωραία. Μανία με το θεαμητικά όλα τα σχέση με τους σκορπιούς. Ωραία, επειδή μας ζάλισε, πατήστε λίγο αποθήκευση και μετά βάλτε το μέσα. Γιατί παιδιά, ειλικρινά δεν μπορώ άλλο με αυτά τα πράγματα που μας πάνε τα νέα. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, ωραία, τώρα πατάμε λίγο αποθήκευση, το φτιάξουμε. Και πάμε στο σαλόνι μας, στο σαλόνι ομορφιάς για να το φτιάξουμε. Επίσης να σας πω, την Τόνια Ντίβα αυτή που έφτιαξα τώρα, δεν θα τη χρησιμοποιώ καθόλου, επειδή εντάξει, την έκανα τυχαία, οπότε ναι. Χρησιμοποιήστε και πάλι, σας λέω, κάτι σε Diva, κάτι σε Star, να είναι έτσι, πώς το λένε, chic φάση, οπότε ναι. Ωραία, λοιπόν, κεφάλι αυτό να βάλετε, είναι πολύ ωραίο. Μάτια να βάλετε αυτά εδώ πέρα που είναι τα πιο ωραία. Στόμα, εντάξει, επειδή αυτό λέει πως είναι καλά 65 level το παίρνεις και καλά ψέματα. Τέλος πάντων όμως θα βάλετε αυτό. Λοιπόν, βάλετε αυτή τη μύτη από την πρώτη σελίδα, η τρίτη μύτη. Είναι ωραία. Εγώ λέω να βάλουμε αυτά τα χείλια γιατί είναι εντάξει λίγο πιο ωραία. Και
αυτό το χρώμα, αυτό εδώ, το έκτο. Από φρύδια πάμε στην τέταρτη, όχι, τρίτη σελίδα, δεύτερη σειρά, τα τρίτα, σε ό,τι χρώμα θέλετε. Και μάτια γαλάζια, αν θέλετε, εμένα μου αρέσει πάντως τα γαλανά μάτια. Και ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μισό λεπτό, θέλω να δω κάτι. Λοιπόν, ωραία. Φτιάξτε κάπως έτσι, μην τη βάλετε χοντρή ή κάτι τέτοιο, βάλετε πολύ λεπτή. Και πάμε λίγο shop για να σας δείξω ποια ρούχα είναι ωραία και τι θα σας χρησιμεύσει να πάρετε. Ωραία. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι για που καταγράφω τα πράγματα. Οπότε ναι. Λοιπόν, πάρτε αυτό εδώ πέρα, είναι τέλειο, ειλικρινά, έχω τρελαθεί. Μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία. Πηγαίνετε στο Basics, έχει τα φτηνότερα ρούχα, είναι όλα με μοβ, τίποτα με Star Dollars, μοβ, στα coins τέλος πάντων. Λοιπόν, πηγαίνετε στην τρίτη σελίδα και θα πάρετε ένα τέτοιο τζίνο, όποιο θέλετε. Εγώ προσωπικά παίρνω το άσπρο και το μαύρο ωραίο είναι, τέλος πάντων. Και ένα μαύρο μπλουζάκι. Προσπαθήστε να είναι όλα αντίθετα. Και αυτό το παπουτσάκι είναι τέλεια. Ναι, όπως είπα και πριν, να προσπαθήσετε να είναι όλα αντίθετα. Γιατί δεν θα είναι τόσο ωραίο να είναι άσπρο και μαύρο ή ό,τι άλλο. Από εδώ, από αυτά τα μπλουζάκια, πάρτε ένα τέτοιο χρώμα. Ένα ροζ, είναι ωραίο. Και μπορείτε επίσης να το συνδυάσετε με ένα κολάν μαύρο. Ωραία, τα αγοράζουμε αυτά. Okay. Και πάμε να την ντύσουμε. Ωραία, λοιπόν. Λοιπόν, μπορείτε επίσης να κρατήσετε και κάποιο από αυτά που θα φοράτε. Θα σας δείξω τώρα τι εννοώ. Λοιπόν, αυτό το κασκόλ βγάλετε το, δεν είναι τόσο ωραία. Κρατήστε όμως το μπλουζάκι και βάλτε το με το μαύρο κολάν που πήραμε και τα παπούτσια μας. Και βάλτε τα μέσα τα υπόλοιπα στην τουλάπα. Λοιπόν, πήραμε και βραβείο, yes. Λοιπόν, για να προχωρήσετε επίπεδα, εγώ πήγα επίπεδο 2, κάνετε αυτές εδώ τις εργασίες. Αυτό εδώ πέρα είναι το Star Doll Academy για όσοι δεν το ξέρουν. Και μέχρι να σας στείλουν ένα γραμματάκι περιμένετε. Εδώ πατάτε και είναι διάφορες εργασίες, σας λέει εδώ θα πατάτε τα βελάκια, σας πηγαίνει κατευθείαν εκεί και παίρνετε είτε έτσι για να ανεβαίνετε επίπεδα ή μόβ ή χρυσά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε ένα like, ένα subscribe για περισσότερα βίντεο. Γεια σας!